Στο σημερινό βίντεο θα αναφερθούμε στην πρώτη φάση των εμφυλίων πολέμων στην αρχαία Ρωμαϊκή πολιτεία. Θα δούμε τους πρωταγωνιστές, θα δούμε τα γεγονότα που οδήγησαν εκεί, αλλά και τα γεγονότα που θα ακολουθήσουν με την άνοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Θα μελετήσουμε τις λήψεις αποφάσεων που παίρνει ο κάθε ηγέτης και ασφαλώς θα κληθείτε και εσείς οι ίδιοι να μπείτε στη θέση των ηγετών και να πάρετε τις δικές σας αποφάσεις. Γι' αυτό είναι χρήσιμο να έχετε ένα χαρτί και ένα μολύβι, διότι κατά τη διάρκεια του βίντεο θα σας ζητάω να πατήσετε pause και μέσα σε 10 δεύτερα να λαμβάνετε τις δικές σας αποφάσεις. Στο τέλος του βίντεο θα δούμε ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν τη λήψη μιας επαγγελματικής απόφασης, εάν αυτοί οι παράγοντες αφορούν και τους πρωταγωνιστές μας. Το κανάλι είναι ελεύθερο και προσβάσιμο σε όλους. Ωστόσο, για να μπορέσει να συνεχίσει να υπάρχει, χρειάζεται και τη δική σας στήριξη. Αυτό μπορεί να γίνει πολύ απλά μέσω της PayPal. Για να καταλάβουμε πώς η Ρώμη θα πάει σε αυτούς τους σκληρούς εμφυλίους πολέμους, οι οποίοι θα διαρκέσουν 10 ολόκληρα χρόνια, θα πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που προκάλεσε. Και αυτό που προκάλεσε τους εμφυλίους πολέμους είναι οι νόμοι που φέραν τα αδέλφια Γράκχοι για να εκδημοκρατιστεί ακόμη περισσότερο το ρωμαϊκό πολίτευμα. Αυτό όμως ήρθε σε ευθεία σύγκρουση με τα συμφέροντα της Συγκλήτου, όπου κυριαρχούσαν οι αριστοκράτες, με αποτέλεσμα τον χαμό των δύο αυτών αδελφών. Η Σύγκλητος λοιπόν, για να μπορέσει να αποσυμφορήσει την όλη κατάσταση, αποφασίζει να κάνει εξωτερικούς πολέμους. Αποφασίζει λοιπόν να κάνει εξωτερικούς πολέμους, πρώτον, για να προσανατολίσει το λαό από τα εσωτερικά προβλήματα, δεύτερον, για να αυξήσει τα σύνορά της, τρίτον, για να αυξήσουν την περιουσία τους οι καπιταλιστές και τέταρτον, για να μπορέσει να μεταφέρει τα πιο ταραχοποιά στοιχεία των ποπουλάρες του λαού σε αυτές τις νέες περιοχές ως απίκους. Πράγμα το οποίο και το κάνει και με επιτυχία. Διεξάγει δύο σημαντικούς πολέμους στη Νότια Γαλλία και στη Βόρεια Αφρική. Το σημαντικό όμως είναι ότι μέσα από αυτούς τους πολέμους και ιδιαίτερα από τους πολέμους της Βόρειας Αφρικής αναδεικνύεται μια μεγάλη στρατιωτική ηγετική μορφή. Και αυτή είναι ο Μάριος, ο οποίος θα είναι και ο εκφραστής των ποπουλάρες, δηλαδή της λαϊκής συνέλευσης. Εδώ θέλω να βάλω μια άνω τελεία και να εξηγήσω το εξής. Στην αρχαία Ρώμη υπάρχουν, την περίοδο που μελετούμε, τρεις μορφές πολιτικής εξουσίας. Υπάρχουν οι ύπατοι, οι οποίοι είναι δύο και εκλέγονται και ασφαλώς η θητεία τους διαρκεί μόνο για ένα χρόνο. Κρατήστε λιγάκι αυτά που σας λέω, είναι πολύ σημαντικά. Δεύτερον, υπάρχει η Σύγκλητος, στην οποία ασφαλώς μπορούν να συμμετέχουν όλοι οι Ρωμαίοι πολίτες, αλλά κυριαρχούν οι αριστοκράτες. Και τρίτη μορφή εξουσίας στην αρχαία Ρώμη είναι η λαϊκή συνέλευση, όπου ναι μεν κυριαρχούν οι Ρωμαίοι πολίτες, αλλά ελέγχονται σε μεγάλο βαθμό και από τους αριστοκράτες. Κλείνω την παρένθεση. Ο Μάριος λοιπόν αναδεικνύεται ως η στρατιωτική ηγετική μορφή στην περίοδο των πολέμων στη Βόρεια Αφρική. Την ώρα που αναλαμβάνει λοιπόν ο Μάριος, δεν είναι μόνο αυτή η πόλεμη που διεξάγει η Ρώμη. Η Ρώμη διεξάγει αρκετούς πολέμους εκείνη την περίοδο και ασφαλώς δέχεται πολλές πιέσεις. Όμως οι Ρωμαίοι που πολεμούν, οι οποίοι τι είναι στην ουσία, είναι Ρωμαίοι πολίτες. Προσέξτε, πρέπει να έχεις πολιτικά δικαιώματα, να είσαι Ρωμαίος πολίτης, να είσαι Ρωμαίος υπήκος, να το πω έτσι, για να μπορείς να πολεμήσεις τις Ρωμαϊκές λεγιώνες. Και αυτοί συνήθως είναι άνθρωποι οι οποίοι διαθέτουν κάποια μορφή ιδιοκτησίας γης. Δεν είναι πάντα οι μεγαλογεοκτήμονες, θα λέγαμε το αντίθετο, κυρίως είναι μικρογεοκτήμονες. Και ασφαλώς δεν πολεμούν καθόλου όσοι κατοικούν εντός των πόλεων, κυρίως στη Ρώμη προφανώς. Έτσι, δηλαδή, ένας άνθρωπος που κατοικεί στη Ρώμη και από τα φτωχά κοινωνικά στρώματα δεν πηγαίνει στο στρατό. Στο στρατό πηγαίνουν μόνο όσοι διαθέτουν ιδιοκτησία γης. Και σίγουρα υπάρχουν και οι σύμμαχοι της Ρωμαϊκής πολιτείας, οι οποίοι πολεμούν και αυτοί στο πλευρό των Ρωμαϊκών λεγιώνων. Όμως όλοι αυτοί οι στρατιώτες δεν βρίσκουν πλέον κανένα ενδιαφέρον και κανένα λόγο να πολεμούν. Δεν κατανοούν το λόγο για τον οποίο πολεμούν και αυτό έχει ως αποτέλεσμα ο στρατός να χαρακτηρίζεται από ατολμία, απειθαρχία και ασφαλώς να έχουμε και λιποταξίες. Είσαι ο Μάριος και έχεις έναν τέτοιο στρατό και έχεις να αντιμετωπίσεις αμέτρητους εχθρούς. Οι τελευταίοι εχθροί που εισβάλλουν και απειλούν τη Ρωμαϊκή πολιτεία είναι οι Γερμανοί και Κέλτες, οι οποίοι κατεβαίνουν από το βορρά με μια απειλητική ορμή για να κατευθυνθούν προς τη Ρώμη.
Δεν θα το κάνουν τελικά, αλλά η ορμή τους είναι τόσο μεγάλη που οι ίδιοι οι Ρωμαίοι πολίτες ανησυχούν, διότι θυμούνται και παλαιότερη καταστροφή της ίδιας της Ρώμης από τους Γαλάτες. Είσαι λοιπόν ο Μάριος, ο ανώτατος στρατιωτικός διοικητής στην αρχαία Ρώμη. Τι θα κάνεις για να αλλάξεις όλη αυτή τη συμπεριφορά στο ρωμαϊκό στρατό? Σου δίνω 10 δεύτερα. Θέλω να πατήσεις pause και να γράψεις στο χαρτί σου 2-3 αλλαγές που πιστεύεις ότι θα ήταν χρήσιμες να κάνεις. Μην προσπαθήσεις να μαντέψεις τι έκανε ο Μάριος, θέλω να γράψεις τη δική σου σκέψη. Πάμε, έχεις 10 δεύτερα. Ο Μάριος λοιπόν γρήγορα κατάλαβε πως αυτή η μορφή του ρωμαϊκού στρατού έπρεπε γρήγορα να αλλάξει. Ναι, σίγουρα έπρεπε να επιβάλλει πειθαρχία, έπρεπε να τιμωρήσει τους λιποτάκτες, αλλά το σημαντικό δεν ήταν αυτό. Το σημαντικό ήταν η καινοτομία. Και αυτή είναι η μαγική λέξη για όλους. Αν θες να πετύχεις γενικά στη ζωή σου, θα πρέπει να είσαι καινοτόμος. Τι έκανε λοιπόν εδώ πέρα ο Μάριος? Αυτό λοιπόν που έκανε ο Μάριος ήταν να υποχρεώσει κατά κάποιον τρόπο και τους κατοίκους των πόλεων να υπηρετούν. Και πώς θα το έκανε αυτό? Με τη βία? Ασφαλώς και όχι. Τους έδωσε το κίνητρο. Και ποιο ήταν το κίνητρο για να υπηρετούν στις Ρωμαϊκές Λεγιώνες? Ο μισθός. Τους έδωσε μισθό και τους έταξε ότι μετά από κάθε νίκη θα είναι υποψήφιοι για να πάρουν ένα κομμάτι γης. Και έτσι κατάφερε ο Μάριος να αυξήσει πάρα πολύ τις Ρωμαϊκές Λεγιώνες και να τις κάνει ακόμη περισσότερο πιο αξιόμαχες. Όμως η Ρωμαϊκή πολιτεία, ο ρωμαϊκός κόσμος δέχεται αμέτρητες πιέσεις. Υπάρχουν εξεγέρσεις στη Σικελία, υπάρχει πειρατεία στη Μεσόγειο. Όλα αυτά κλειδονίζουν το πολίτευμα στην αρχαία Ρώμη. Οι πολίτες της Ρώμης, ενώ είχαν σε υψηλή εκτίμηση τη Σύγκλιτο, βλέπουν τελικά η Σύγκλιτος είναι υπεύθυνη για όλα όσα τραβούν. Και έτσι, στην εκτίμηση πλέον των ποπουλάρες του λαού, ανεβαίνει ο Μάριος, που είναι ο εκπρόσωπος του λαού, ο εκπρόσωπος της λαϊκής συνέλευσης. Ο Μάριος λοιπόν, έχοντας πλέον για 6η φορά εκλεγεί ύπατος, προσέξτε, ο Μάριος μπορούσε να έχει θητεία μόνο για 1 χρόνο. Έχει εκλεγεί λοιπόν 6η φορά ύπατος στη Ρώμη. Αυτό αποδεικνύει ξεκάθαρα τη μεγάλη προσωπικότητα και την απήχηση που έχει στο ρωμαϊκό λαό. Αποφασίζει να κάνει και αυτός κάποιες καινοτομίες και στο πολίτευμα της Ρώμης, βέβαια πάντα έχοντας στο νου του το ρωμαϊκό στρατό. Ποιες είναι λοιπόν αυτές οι καινοτομίες που προτείνει? Προτείνει τα εδάφη που έχουν κατακτήσει οι Ρωμαϊκές Λεγιώνες στη Νότια Γαλλία να δοθούν κυρίως σε προλετάριους Ρωμαίους και σε απόμαχους λεγεωνάριους. Ασφαλώς κάτι τέτοιο όμως έχετε σε ευθεία σύγκρουση με τους καπιταλιστές της Ρώμης, με αυτούς που θέλουν να αποκτήσουν τα εδάφη για τον εαυτό τους. Οι συγκρούσεις που θα ξεσπάσουν στην ίδια την πρωτεύουσα είναι μεγάλες και ο Μάριος θα αναγκαστεί να πάρει το μέρος της Συγκλήτου. Μην ξεχνάτε ότι ο Μάριος είναι ένας ανώτατος πολιτικός φορέας. Δεν είναι εύκολο να πάρει το μέρος των επαναστατών που έχουν εξεγερθεί στη Ρώμη και να τους στηρίξει. Θα πάρει λοιπόν το μέρος της Συγκλήτου και θα σταματήσει αυτές τις εξεγέρσεις. Όμως οι δημοκρατικοί, με εκπρόσωπο τώρα τον Δρούσο, δεν θα το βάλουν κάτω. Και θα προτείνει κάτι ανατρεπτικό ο Δρούσος. Θα προτείνει το εξής. Θα πρέπει όλοι οι Ιταλοί σύμμαχοι, στην Ιταλική δηλαδή Χερσόνησο, να αποκτούν τον τίτλο του Ρωμαίου πολίτη. Ως αποζημίωση ασφαλώς στα εδάφη που έχουν χάσει από τη Ρωμαϊκή πολιτεία. Κάτι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει δεκτό από την παλαιά τάξη πραγμάτων που είναι η Σύγκλιτος, με αποτέλεσμα ο Δρούσος να χάσει τη ζωή του. Όμως αυτό είναι και η αφορμή του πρώτου μεγάλου εμφυλίου πολέμου μέσα στα όρια της Ρωμαϊκής πολιτείας, ο οποίος θα διαρκέσει 3 χρόνια. Από τη μία μεριά είναι η ποπουλάρες, η λαϊκή συνέλευση, και από την άλλη μεριά είναι η Σύγκλιτος. Η εμφύλια αυτή η σύγκρουση είναι τόσο σφοδρή, διότι και οι δύο πλευρές θεωρούν πως έχουν το απόλυτο δίκιο και πολεμούν για τα δικά τους πιστεύω. Θα σταματήσουν αυτές οι συγκρούσεις όταν και οι δύο πλευρές θα καταλάβουν ότι τελικά δεν οδηγεί πουθενά όλο αυτό. Τη στιγμή λοιπόν που διεξάγονται αυτοί οι εμφύλοι πόλεμοι, έρχεται στο προσκήνιο ένας νέος φοβερός εχθρός. Είναι ο βασιλιάς του Πόντου, ο Μηθριδάτης, ο οποίος καταφέρνει να κατακτήσει όλη τη Μικρά Ασία και πλέον σαν αστραπή, σαν κεραυνός, ξεχύνεται στο Αιγαίο και κατακτά τη Δήλο. Όταν οι Ρωμαίοι πληροφορούνται για αυτό το φοβερό εχθρό, τότε αποφασίζουν να συνεννοηθούν μεταξύ τους για να δουν αν θα μπορέσουν να τον αντιμετωπίσουν και πώς. Την πρωτοβουλία την παίρνει η Σύγκλιτος. Θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί.
Την πρωτοβουλία την παίρνει σύγκλιτος και κάνει κάποιες προτάσεις ανακοχής, τάπαυσης του πυρός, κάποιο τρόπο λοιπόν προσπαθεί να τα βρει με το λαό. Προσέξτε τώρα. Θέλω να μπείτε στη θέση των συγκλητικών και να καταθέσετε τις δικές σας προτάσεις απέναντι στους αντιπάλους σας, δηλαδή στους ποπουλάρες, στο λαό, με στόχο να υπάρξει ειρήνη, ομόνοια και να αντιμετωπίσετε το Μηθριδάτη. Θέλω μέσα σε 10 δευτερόλεπτα να πατήσετε pause και μέσα σε 10 δευτερόλεπτα να μου γράψετε 2-3 προτάσεις που θα καταθέτατε εσείς στους αντιπάλους σας με στόχο την ειρήνη, την ομόνοια και την αντιμετώπιση του Μηθριδάτη. Πάμε, πατήστε pause σε 10 δεύτερα. Η βασική πρόταση που κάνει η σύγκλιτος στους αντιπάλους της είναι πως θα τους χορηγήσει τον τίτλο του Ρωμαίου πολίτη. Με κάποιους αστερίσκους, εν πάση περιπτώσει. Τελικά, οι αντίπαλοι των συγκλητικών, η λαϊκή συνέλευση, ας το πούμε έτσι, αποδέχεται και είναι όλοι έτοιμοι να εκστρατεύσουν εναντίον του Μηθριδάτη, αυτού του φοβερού βασιλιά, ο οποίος απειλεί την ύπαρξη της ίδιας της Ρώμης. Όμως, για έναν ασήμαντο λόγο, θα ξεκινήσει ένας σκληρός εμφύλιος, όπου στην ουσία είναι η συνέχεια του προηγούμενου εμφυλίου στη Ρώμη. Αφορμή είναι το γεγονός, κρατιέστε, αφορμή είναι το γεγονός ποιος στρατηγός θα πάει να πολεμήσει το Μηθριδάτη. Δεν είναι όμως τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Το πολίτευμα ξεκαθαρίζει. Ο ύπατος που θα αντιμετωπίσει το Μηθριδάτη θα γίνει με κλήρωση. Έχουμε 2 υπάτους στην αρχαία Ρώμη. Ένας από τους 2 θα κληρωθεί να πολεμήσει το Μηθριδάτη. Ο κλήρος πέφτει στο Σύλλα. Ποιος είναι ο Σύλλας? Ο Σύλλας είναι ένας πολύ σημαντικός στρατιωτικός ηγέτης με πολλές επιτυχίες στο ενεργητικό του, ιδιαίτερα στους εμφυλίους που έχει κάνει βέβαια η ρωμαϊκή πολιτεία και συγκεκριμένα η σύγκλιτος, αλλά είναι και πάρα πολύ αγαπητός από τις λεγεώνες. Όμως ο Σύλλας έχει ένα πρόβλημα για τους αντιπάλους του, είναι υπέρ της συγκλήτου. Είναι, θα λέγαμε, υπέρ της παλαιάς τάξης πραγμάτων. Οι δημοκρατικοί αντιδρούν και με κάθε τρόπο προωθούν έντονα και απειλητικά το Μάριο. Θέλουν ο Μάριος να είναι ο εκφραστής τους, θέλουν ο Μάριος να είναι ο πρωταγωνιστής, θέλουν ο Μάριος να είναι αυτός που θα πάει να αντιμετωπίσει το Μηθριδάτη. Διότι αν πάει ο Σύλλας, φοβούνται πως οι αριστοκράτες θα συνεχίσουν να κυβερνούν και να κάνουν τα δικά τους. Ο Σύλλας θα τρομάξει τόσο πολύ στη Ρώμη και θα αναγκαστεί να φύγει για να μην χάσει και την ίδια του ζωή. Να σημειώσω εδώ πέρα το εξής, ότι στην αρχαία Ρώμη απαγορεύονταν οι ρωμαϊκές λεγεώνες. Δεν μπαίνουν οι λεγεώνες μέσα στη Ρώμη. Ασφαλώς υπήρχε όχλος, υπήρχε λαός, υπήρχαν άνθρωποι που ήταν οπλισμένοι. Και φαίνεται πως οι δημοκρατικοί πλέον είχαν αποκτήσει μια μεγάλη δύναμη μετά και τις τελευταίες εξελίξεις και απειλούσαν και την ίδια τη ζωή του Σύλλα. Ο Σύλλας λοιπόν φεύγει, φοβόμενος μην χάσει και τη ζωή του και κατευθύνεται προς την Καμπανία. Εκεί τον περιμένουν οι λεγεώνες του. Όταν λοιπόν τον αντικρίζουν οι λεγεώνες του, τον βλέπουν αποθαρρυμένο. Και επειδή του έχουν μεγάλη αγάπη και ασφαλώς σκεπτόμενες και το δικό του συμφέρον, διότι οι στρατιώτες που υπηρετούν σε αυτά τα σώματα έχουν συμφέροντα και αυτοί. Έτσι υποστηρίζουν την αριστοκρατία και φοβούνται ότι θα χάσουν και αυτοί την περιουσία τους από τους δημοκρατικούς, αλλά ενδεχομένως και την ίδια τους τη ζωή. Πιέζουν λοιπόν το Σύλλα να πάρει μια σημαντική απόφαση. Και εδώ μπαίνετε εσείς, μεγάλη προσοχή. Πιέζουν το Σύλλα να κάνει επίθεση στη Ρώμη. Τι σας είπα νωρίτερα, απαγορεύονται οι λεγεώνες στη Ρώμη. Αν ο Σύλλας πάρει αυτή την απόφαση να επιτεθεί με τις λεγεώνες στη Ρώμη, θα είναι η πρώτη στρατιωτική επανάσταση στην ιστορία της Ρώμης. Άρα λοιπόν, θέλω να μπείτε στη θέση του Σύλλα και να πάρετε τη δική σας απόφαση. Θα κάνατε αυτή την ενέργεια, θα παίρνατε τις λεγεώνες σας να μπείτε μέσα στη Ρώμη και να διώξετε τους δημοκρατικούς. Θέλω να σκεφτείτε καθαρά, μέσα σε 10 δευτερόλεπτα και να μου απαντήσετε. Ναι, θα το έκανα και πιστεύω ότι θα είχε αυτές τις συνέπειες. Όχι, δεν θα το έκανα και θα είχε αυτές τις συνέπειες. Πατήστε pause και σε 10 δευτερόλεπτα θέλω τη δική σας απάντηση. Ο Σύλλας λοιπόν αποφασίζει να επιτεθεί στη Ρώμη. Ξέρχεται με τις λεγεώνες του εντός της Ρώμης. Πολλοί δημοκρατικοί χάνουν ασφαλώς τη ζωή τους και μάλιστα πολύ υψηλόβαθμα στελέχη. Ο Μάριος τη γλιτώνει τελευταία στιγμή και φεύγει. Και τώρα γεννάται ένα δεύτερο δίλημμα
στο Μάριο. Πολύ πιο κρίσιμο και πολύ πιο σημαντικό. Και πάλι θέλω να μπείτε στη θέση του Μάριου και να πάρετε τη δική σας απόφαση. Δεν θέλω να σκεφτείτε τι έκανε ο Μάριος. Δεν θέλω να σκεφτείτε τι έκανε ο Σίλας. Θέλω να σκεφτείτε τι θα κάνατε εσείς στη θέση του Σίλα. Ο Σίλας λοιπόν είναι αντιμέτωπος με το εξής δίλημμα. Να παραμείνω μέσα στη Ρώμη και να επιβάλλω την εξουσία των αριστοκρατικών και να περιμένω τους δημοκρατικούς και να εξελιχθεί ένας νέος εμφύλιος, αλλά ταυτόχρονα να έχω και το Μηθριδάτη να με απειλεί. Ή να αφήσω τη Ρώμη στα χέρια των δημοκρατικών και να πάω να πολεμήσω το Μηθριδάτη και αν τον κερδίσω επιστρέφω στη Ρώμη και συνεχίζω έναν άλλο εμφύλιο. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Θέλω λοιπόν να μπείτε στη θέση του Σίλα και να πάρετε τη δική σας απόφαση. Πάλι σας δίνω 10 δεύτερα. Μην βιάζετε να απαντήσετε. Δεν θέλω να βιάζεστε. Έχετε 10 δεύτερα. Πατήστε pause και γράψτε μου. Ναι, θα άφηνα τη Ρώμη στους δημοκρατικούς και θα πολεμούσα το Μηθριδάτη και θα γύρναγα μετά να πολεμούσα στους δημοκρατικούς. Ή μένω στη Ρώμη, περιμένω τους δημοκρατικούς εκεί πέρα και ενδεχομένως να τους κερδίσω. Ενδεχομένως. Και ας έχω την απειλή του Μηθριδάτη στην Ανατολή. Πάμε, πατήστε pause και θέλω 10 δεύτερα. Ο Σίλας παίρνει την απόφαση να εγκαταλείψει τη Ρώμη και να αντιμετωπίσει το Μηθριδάτη. Όπερ και εγένετο. Πηγαίνει λοιπόν στην Ανατολή, συναντά το Μηθριδάτη, γίνονται πολλές και έντονες συγκρούσεις και καταφέρνει τελικά να πετύχει μία ειρήνη, θα λέγαμε, με το Μηθριδάτη. Οι δημοκρατικοί όμως έχουν ήδη καταλάβει τη Ρώμη. Εννοείται ότι εκδικούνται όλους τους αριστοκρατικούς, δεν χρειάζεται να πω λεπτομέρειες, νομίζω αντιλαμβάνεστε, και όχι μόνο αυτό, στέλνουν και ρωμαϊκές δημοκρατικές λεγιώνες, αν μπορώ να τις ονομάσω έτσι, εναντίον του Σίλα. Ο Σίλας όμως δεν είναι κανένα παιδάκι. Τους κερδίζει. Και όχι απλά τους κερδίζει, κατευθύνεται πλέον προς τη Ρώμη. Στη Ρώμη λοιπόν φτάνει ο Σίλας, εκεί εκτελήσεται, μάλλον συνεχίζεται θα λέγαμε καλύτερα, ο εμφύλιος πόλεμος. Έχει ήδη πεθάνει βέβαια από φυσικά αίτια ο Μάριος και ασφαλώς ο Σίλας κατακτά τη Ρώμη. Ασφαλώς τα αντίπεινα του Σίλα εις βάρος των δημοκρατικών είναι πολύ σκληρά. Ο Σίλας καταφέρνει στην ουσία να εδραιώσει την θέση της παλαιάς τάξης πραγμάτων και τη συγκλήτου. Είπαμε, ο Σίλας είναι υπέρ της διακυβέρνησης της Ρωμαϊκής Πολιτείας από τη Σύγκλιτο και όχι από το Ρωμαϊκό όχλο όπως ο ίδιος έλεγε. Αυτό λοιπόν ήταν το τέλος της πρώτης φάσης των εμφυλίων πολέμων που διήρκησαν 10 περίπου χρόνια στη Ρωμαϊκή Πολιτεία. Είδαμε λοιπόν τη σύγκρουση ανάμεσα στη Λαϊκή Συνέλευση, ας το πούμε έτσι, και στη Σύγκλιτο, με τελικό νικητή τον Σίλα. Μέσα λοιπόν από αυτό το μίνι σεμινάριο ηγεσίας που κάνουμε τώρα, μπήκατε στη θέση αυτών των ανθρώπων και πήρατε τις δικές σας αποφάσεις. Ενώ ταυτόχρονα μάθατε για τις αποφάσεις και τις συνέπειες των αποφάσεων των ηγετών που μόλις είδαμε. Σε αυτό το σημείο θέλω να δούμε ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν τη λήψη μιας επαγγελματικής απόφασης. Οι βασικοί λοιπόν παράγοντες είναι 3. Προσέξτε. Πρώτον, είναι το περιβάλλον. Όταν λέμε περιβάλλον εννοούμε οικογενειακό περιβάλλον ή επαγγελματικό περιβάλλον. Δεύτερον, είναι λόγοι συναισθηματικοί. Και τρίτον, είναι η πληροφόρηση. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι ασφαλώς, αλλά αυτή είναι, θα λέγαμε, ο πυρήνας της λήψης των επαγγελματικών αποφάσεων. Θέλω λοιπόν να γράψετε τώρα, σε 10 δεύτερα πάλι μέσα, εάν αυτοί οι 3 λόγοι, οι 3 παράγοντες που επηρεάζουν τη λήψη επαγγελματικής απόφασης, επηρέασαν και τους πρωταγωνιστές μας. Πάμε. 10 δεύτερα. Πατήστε pause. Αυτό λοιπόν είναι ένα μίνι σεμινάριο ηγεσίας, όπου προσπαθήσαμε να συνδυάσουμε 2 διαφορετικές επιστήμες, την επιστήμη της ιστορίας και την επιστήμη της συμβουλευτικής και επαγγελματικού προσανατολισμού. Αυτές λοιπόν τις 2 επιστήμες προσπαθήσαμε να τις συνδυάσουμε για να αναπτύξουμε τις ηγετικές σας ικανότητες και ασφαλώς να ενισχύσουμε τον τρόπο που λαμβάνετε αποφάσεις. Αν σας άρεσε λοιπόν αυτό το μίνι σεμινάριο ηγεσίας, αν το βρήκατε χρήσιμο, κάντε ένα like. Αν δεν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και ένα dislike. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν όμως σας άρεσε, εγγραφείτε και στο κανάλι, χτυπήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για αντίστοιχα βίντεο που θα ανεβάζω και προωθήστε το. Κάτω στο link της περιγραφής, ασφαλώς θα αφήσω το email μου για να μου στείλετε ό,τι θέλετε. Παρατηρήσεις, σχόλια, νέες προτάσεις για να ανεβάσω άλλα ιστορικά γεγονότα και ασφαλώς ακόμη και προτάσεις συνεργασίας.
Λέμε την επόμενη φορά με νέο βίντεο που βελτιώνει την προσωπική και επαγγελματική σας ανάπτυξη και ασφαλώς αναπτύσσει την ηγετική σας σκέψη.